Ένας νεαρός της εποχής ειδωλάτρης να μαγεύσει μια κοπέλα προκειμένου να την ερωτευτεί, να ερωτευτεί τον νεαρό αυτόν. Ο Άγιος Κυπριανός αμέσως έπιασε δουλειά, αλλά είδε ότι τα δαιμόνια δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Γύρναγαν κατησχυμένα, δεν μπορούσε να αγγίξει αυτή την κοπέλα η μαγεία και άρχισε να αναρωτιέται τι συμβαίνει. Και μέχρι τότε ήταν πανίσχυρος, ενώ απέναντι σε αυτή την κοπέλα η Αγία Ιωστίνα που επίσης γιορτάζει σήμερα, και διαπίστωσε ότι ήταν χριστιανοί και ότι τους χριστιανούς δεν τους αγγίζουν αυτά τα πράγματα. Το αποτέλεσμα ήταν, για να μην πολυλογώ και σας κουράζω, ότι τελικά έγινε ο ίδιος χριστιανός, βαφτίστηκε, έκαψε τα βιβλία της μαγείας, τα πέταξε όλα και έγινε πρωτεργάτης στον αγώνα για τον Χριστό και ενάντια σε αυτά τα φαινόμενα. Μέχρι που οδηγήθηκε σε μαρτυρικό τέλος και έτσι τελείωσε τη ζωή παίρνοντας και το στεφάνι του μαρτυρίου. Αυτό που θα ήθελα να πω μόνο κλείνοντας είναι ότι δυστυχώς και σήμερα πολλοί χριστιανοί, πολλοί συνάνθρωποι μας καταφεύγουν σε αυτές τις σκοτεινές και βρώμικες καταστάσεις που ονομάζονται μαγεία, που ονομάζονται αστρολογία, medium, μελλοντολόγοι, καφετζούδες, ψευδοπροφήτες και ένα σώρο απατεώνες, οι οποίοι είτε είναι απλοί απατεώνες, είτε δυστυχώς μέχρι σήμερα συνεργάζονται με δαίμονες, με αποτέλεσμα και να οδηγούν τον κόσμο στην καταστροφή, αλλά και να απομακρύνουν σε τιμή. Πρέπει ο χριστιανός να είναι μακριά. Τι βάλω εγώ στο φώτο που σας κάνω εγώ ξυρισμένο, σας βάλω και μαλάκι και βγάλουμε και τριτίδες. Θα βάλω εγώ στο φώτο, θα αλλάξω άνθρωπο.